Πες μου τι έγινε στο πάρτι. Πολλά και διάφορα. Τι θες να μάθεις? Θέλω να μάθω για τον Γιώργο τι έκανε εκεί πέρα. Για τον Γιώργο? Ναι, ο Γιώργος. Γιώργος. Ξέρεις για ποιον μιλάω? Είσαι σίγουρος ότι θες να μάθεις τι είναι σε εκείνο το πάρτι? Ναι! Δεν θα γίνω εγώ χαφιές σου. Πρέπει να γίνεις χαφιάς μου, σε πληρώνω. Πόσο θα είναι το αντίτιμο? Λοιπόν, μπορώ να πάω μέχρι 12.000. 12.000 θα έχεις μια συγκεκριμένη πληροφορία μόνο. Τι παίρνω? Οκ. Ο Γιώργος ήτανε με τον Μάριο. Το ξέρα. Το ξέρα. Ωραία, ωραία, ωραία. 15.000 και μου λες και για τον Μάριο. Ο Μάριος Ναι. ήρθε με μια βαλίτσα. Τι είχε αυτή η βαλίτσα? Αυτή η βαλίτσα Ναι. δεν μπορώ να σου πω. Έλα σε παρακαλώ. Πόσα θες? 50.000. Με σκοτώνεις. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. 45. 48. 47. Εντάξει. Ναι. Η βαλίτσα μέσα είχε 2 κιλά ηρωίνη. Τα πούλησε. Όλα, μέχρι και το τελευταίο γραμμάριο. Ευχαριστώ για τις υπηρεσίες σου, σου φέρνω τη βαλίτσα. Ευχαριστώ. Ό,τι άλλο θέλεις, είμαι εδώ. Γεια σου. Γεια. Γεια σου, Μάριε. Γεια σου, τι θες εδώ? Ήρθα να σε πληροφορήσω για κάτι. Τι θες να μου πεις? Ο Γιάννης Ναι. σε ψάχνει. Ψάχνει? Γιατί με ψάχνει? Ψάχνει πληροφορίες για σένα. Πληροφορίες. Ξέρεις ποιο λέω. Ξέρω ποιο λες, αλλά Πρέπει να προσέξεις για τη ζωή σου, μάλλον. πού τα ξέρεις εσύ αυτά? Με δωροδόκησε να του πω πληροφορίες. Και εσύ του είπες? Του είπα. Αλλά μπορώ να σου πω και σε σένα τώρα. Αλλά χρειάζεται και παραδάκι. Ωραία, πόσα θες? 50. Αποκλείται. Δεν έχω τόσα λεφτά. 15. 40. 35. Έκλεισε. Σύμφωνοι. Λοιπόν, ο Γιάννης Ναι. πληροφορήθηκε για τη συνάντηση που είχες με τον Γιώργο. Έμαθα για τη βαλίτσα. Έμαθε για τη μαύρη βαλίτσα σου. Μαύρη βαλίτσα. Πράσινη δεν ήταν? Πράσινη. Λες να το πράσινη. Σκούρα πράσινη. Κούρα πράσινη είναι μάλλον. Λοιπόν, πρέπει κάτι να κάνεις. Δεν ξέρω. Εγώ έκανα ό,τι μπορούσα. Πηγαίνοντας και λέγοντας όλες τις πληροφορίες που ξέρεις στον Γιάννη, έτσι βοήθησες? Γιατί είμαστε φίλοι. Δίκιο έχεις, δίκιο έχεις. Τι είχε η βαλίτσα μέσα. Τι πραγματικά είχε η βαλίτσα. Είχε φωτογραφίες του Γιάννη. Φωτογραφίες. Τι εννοείς. Sex tape. Ναι, Σε τέτοια βάση. ναι. Και τους πουλούσα. Ωα. Γιατί τον απείλησα και δεν μου έδωσε αυτό που ήθελα και του είπα ότι θα αρχίσω να πουλάω τις φωτογραφίες αυτές. Βλέπω να μην έχετε καλά ξεμπερδέματα. Και εγώ αυτό βλέπω και με τις βλακίες που είχες και έκανες, που είχες και του είπες για τη βαλίτσα. Ό,τι θέλω θα κάνω. Να σου πω! Πάρε τα λεφτά σου και φύγε. Έλα. Ευχαριστώ. Δεν τελειώσαμε μαζί όμως, να ξέρεις. Φύγε. Κύριε Γιώργο, ο Μάριος είναι εδώ, να τον ακούω, να του πω να το περάσει. Στείλ' τον μέσα, σε παρακαλώ, παιδί μου. Μάλιστα, κύριε. Ναι, έχω δουλειά, σε κλείνω. Ναι, θα τα πούμε αργότερα. Ευχαριστώ. Πού σε έβολτε, τι έγινε. Γιώργο, Καλά. έχουμε πρόβλημα, Γιώργο. Δεν σε βλέπω πολύ καλά. Δεν είμαι Τι πολύ έγινε. καλά. Πες μου τι πραγματικά έγινε. Έμαθαν για τη Ανησυχώ πάρα πολύ. Έμαθαν για τη βαλίτσα. Για την πράσινη βαλίτσα. Σου ήταν σκούρα πράσινη, το ξέρω για Λίνα με αυτό.
Τα σκούρα πράσινα. Και έμαθαν και για τις φωτογραφίες. Άμα πληρώσει αρκετά, ο Γιάννης θα μάθει και για τις φωτογραφίες. Δεν χρειάζεται να πληρώσουμε τίποτα. Ένα τηλέφωνο θα κάνω και όλοι θα λυθούν. Πάρε, ποιο θα πάρει. Μισό λεπτό και θα δεις. Μάστε. Ναι, παιδιά. Κανονίστε μία τον Γιάννη. Ναι. Λίγο εκφοβισμό, ξέρετε εσείς. Οκ. Γεια. Ποιον πήρες. Μη σε νοιάζει. Κανονίστηκαν όλα. Σίγουρα. Σίγουρα. Να μην ανησυχώ. Ο Γιάννης σε λίγες ώρες δεν ξέρω πόσο καλά θα είναι. Να πάω σπίτι μου να κοιμηθώ. Πήγαινε ήσυχος να κοιμηθείς. Σίγουρα. Σίγουρα. Είσαι σίγουρος. Είμαι απόλυτα σίγουρος. Και μην ξεχάσεις τη μαύρη βαλίτσα να μου φέρεις το βράδυ. Μπλε είναι, μου φαίνεται. Δεν θα σκάσουμε στα χρώματα τώρα, φίλε. Θέλω τη μαύρη βαλίτσα. Μα έχω και μια μαύρη. Άμα σου φέρω τη μαύρη και είναι μπλε, μου φαίνεται είναι μπλε αυτή που έχω, αυτό που θες. Φέρε και τη μαύρη και την πλέση. Είναι βαριές βαλίτσες. Θα στείλω ανθρώπους να την πάρουν. Εντάξει. Οκ, ευχαριστώ. Τα λέμε, my friend. Άντε, γεια. Ευχαριστώ Και για πρόσεχε όλα. στον δρόμο. Ευχαριστώ για όλα. Γεια σου, μάλλα. Ποιος είναι. Ένας πελάτης. Περάστε. Γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα κάποιες πληροφορίες. Πληροφορίες. Για μια δουλειά. Είναι εύκολο. Εξαρτάται. Είστε ο κύριος Γιάννης, από ό,τι ξέρω. Ναι. Ο Μαυροπόδης. Ναι. Και έχετε κάποιες συναλλαγές με κάποιον Μάριο και Γιώργο, από ό,τι ξέρω. Όχι, δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάτε. Δεν ξέρεις για ποιο πράγμα μιλάω. Όχι. Δεν ξαναεπαναληφθεί. Να προσέχετε.